Γεια σας και πάλι φίλοι μου. Σήμερα θα σας δείξω πως κάνω ένα βραχιολάκι από τις K-pop Demon Hunters. Αυτή η ηρωίδα που έχω διαλέξει είναι η Rumi. Είναι η αγαπημένη μου ηρωίδα από τις K-pop. Γράψτε μου στα σχόλια ποια ηρωίδα ή ποιος ήρωας σας αρέσει. Εγώ έχω επιλέξει κάποια ειδικά χρώματα. Έχω επιλέξει το μπλε και το ροζ. Δεν είναι ακριβώς μπλε, κάπως τα γαλάζια. Τέλος πάντων. Τώρα βάζουμε τη χρυσή λεπτομέρεια και συνεχίζουμε με τα όμορφα μας χρώματα, ώστε να τελειωθεί με όμορφα χρώματα. Τοποθετούμε 2-2 όπως είναι στη σειρά πάνω στη βελόνα, πάνω στο βελόνι τις χάντρες, για να είναι πιο όμορφο. Ναι, και σε λίγο, όταν θα τελειώσουμε αυτό το βραχιόλι, θα τοποθετήσω για την Kuromi, που δεν είναι μια απλή Kuromi, είναι μια Kuromi μοβ, όχι μαύρη. Ωραία, τώρα θα το μετρήσουμε το βραχιολάκι μας, να δούμε αν είναι καλό, άμα μας κάνει. Ωραία, αυτό μας κάνει. Τώρα θα το κόψουμε και από τις δύο πλευρές και θα πιάσουμε και τις δύο άκρες και θα κάνουμε σφιχτό τον κόμπο, ώστε το βραχιολάκι μας να είναι γερό, ασφαλής και να μην μας χαλάσει. Τώρα θα τοποθετήσουμε αυτό το βραχιολάκι πάνω στο κόκκινο σουπλά, για να αφήνεται πιο όμορφο, να γράφει και Rumi πάνω. Τώρα θα πρέπει να κόψουμε το σχοινάκι για να μην φαίνεται, αλλά θα πρέπει, νομίζω, να το κάνουμε 2 φορές. Δεν θέλει τελικά. Ωραία, τώρα θα πάρουμε την χρυσή λεπτομέρεια που θα τοποθετηθεί πάνω η Kuromi μας, θα την ανοίξουμε. Τώρα βάζουμε πάνω την Kuromi και θα προσπαθήσουμε να τη βάλουμε σιγά σιγά πάνω στο βραχιολάκι. Συγγνώμη παιδιά, μου πέφτει συνεχεία κάτω. Ωραία, τοποθετούμε πάνω στο βραχιολάκι μας την Kuromi και θα το κλείσουμε να είναι πολύ γερό. Και τώρα θα βάλουμε αυτό το βραχιολάκι, να το δείτε, ναι. Και τώρα θα το βάλουμε πάνω στο χάρτινο σακουλάκι, κάτι έτσι, και θα το κλείσουμε. Και αυτό είναι το βραχιολάκι μας. Αν πάλι μας έπιασε κάτω η Kuromi, θα πρέπει να τοποθετηθεί πάλι πάνω. Ωραία, θα το κλείσουμε πολύ γερά. Ναι. Και αυτό είναι το βραχιολάκι μας για σήμερα, παιδιά. Ωραία. Κοιτάξτε παιδιά, τι ωραίο που φαίνεται. Γράψτε μου στα σχόλια αν σας αρέσει και γράψτε μου και τον αγαπημένο σας ήρωα ή ηρωίδα. Ωραία, αντίο σε όλους!